Δεν θα σας πω όλες τις ιστορίες που έχω να σας πω σήμερα, ευτυχώς, διότι μπορώ να μιλάω πάρα πολλές ώρες για πολλές ιστορίες από τότε που γνώρισα το Χατζηδάκη μέχρι σήμερα και επίσης από τότε που τσακώνομαι συνεχώς με την κόρη μου για διάφορα θέματα. Λοιπόν, δεν θα σας πω για αυτές τις ιστορίες λοιπόν. Θα σας πω βέβαια ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι διότι όλοι εδώ πέρα σήμερα γνωριζόμαστε με τον ΑΒ τρόπο. Είμαστε φίλοι, φίλων και πραγματικά εγώ σας ξέρω σχεδόν όλους και σας γνώρισα και σήμερα κάποιους που δεν ήξερα. Οι φίλοι των φίλων. Δεν είναι μπουάτ εδώ, αλλά εγώ δυστυχώς έχω παλιές μνήμες από τις μπουάτ. Και νομίζω ότι καταφέρνουμε να το κάνουμε λίγο μπουάτ. Ξέρετε, μπουάτ είναι μια πολύ ωραία λέξη και αγαπημένη. Έχουμε κοντά μας και καθηγήτριες γαλλικών από το σχολείο με το οποίο έτσι πολλοί από εμάς είναι εκεί πέρα. Μπουάτ σημαίνει κουτί. Λοιπόν, και λατινικό να σου πω. Και λατινικό, δεν το ξέρω. Το μπουάτ πάντως ξεκινάει από τα γαλλικά νομίζω. Το μπουάτ και όχι από. Λοιπόν, δεν είναι μπουάτ αυτό σήμερα, αλλά έχει στοιχεία. Και το στοιχείο της μπουάτ θα το κάνουν τα τραγούδια που θα πούμε. Λοιπόν, δυστυχώς ο χρόνος είναι αμήλικτος. Και το λέω αυτό γιατί η μπουάτ ήταν παλιά, πολύ παλιά ιστορία. Ο χρόνος περνάει απίστευτα γρήγορα. Προσέξτε, θα σας πω τώρα κάτι που είναι... θέλω να δώσετε σημασία σε αυτό. Δεν είναι δική μου ιδέα αυτή που θα πω τώρα, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ που το σκεφτόμουν και το διάβασα σε ένα βιβλίο και μου φάνηκε εντυπωσιακό σαν ιδέα. Ο χρόνος, δεν ξέρω αν είναι γραμμικός, κυκλικός ή οτιδήποτε. Προσέξτε να δείτε. Δεν ξέρουμε αν ο χρόνος προϋπάρχει της δημιουργίας μας ή ο χρόνος είναι αποτέλεσμα της δημιουργίας. Δεν ξέρουμε αν η γη περιστρέφεται γύρω από τον ίδιο λόγο του χρόνου, αλλά μήπως επειδή περιστρέφεται η γη, δημιούργησε τον χρόνο. Αυτό κατά την άποψή μου είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Είναι κάτι που εγώ δεν το είχα σκεφτεί. Και το συνάντησα στη βιβλιογραφία τον τελευταίο μήνα. Είναι δύσκολο θέμα. Όμως, γιατί μιλάμε για τον χρόνο. Χθες, κάποιοι από εσάς, ευχαριστώ και τον Πάνο που το θύμισε, γιατί εγώ το είχα ξεχάσει παιδιά, 23 Δεκάτου 1925, έτσι, γεννήθηκε ο Χατζηδάκης. Νομίζω ότι ο Χατζηδάκης είναι μια μορφή καταπληκτική. Θα ήταν αν ζούσε σήμερα σαν το Θοδωράκι 90 χρονών περίπου, έτσι. Μπορεί να ήταν μαζί μας. Είχα την τύχη να τον συναντήσω και ήταν από τις εμπειρίες που θα μου είναι αλυσμόνητες πραγματικά. Ο Σαββόπουλος πριν από 30 χρόνια είχε πει ότι εγώ είμαι παιδί του Χατζηδάκη. Ο Σαββόπουλος είχε πει ότι είμαι παιδί του Χατζηδάκη. Οι ηλικίες εκεί είναι λίγο διαφορετικές. Και για μένα είχε πει ότι εσύ είσαι εγγόνη του Χατζηδάκη. Που σημαίνει ότι η Ναταλία και η Αλίκη είναι δυσέγγωνα του Χατζηδάκη. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι καταπληκτικό, διότι σκεφτείτε ότι αυτά τα δυσέγγωνα σήμερα θα τραγουδήσουν τραγούδια μαζί με την όλη ομάδα που είναι, νομίζω, πιο παλιά από τον μεγαλύτερο από εμάς. Το 1947 ο Χατζηδάκης γράφει τα πρώτα του τραγούδια, αν θυμάμαι καλά, το ματωμένο γάμο, το λεωφορείο Πόθος κτλ. Μπορείτε να τα βρείτε έχω φτιάξει στο προγραμματάκι που έχετε από πίσω, θα δείτε ότι υπάρχει μια διαδικτυακή διεύθυνση Pinterest. Ξέρουν πολύ καλά κάποιοι την αγάπη για το Pinterest. Λοιπόν, στο Pinterest αυτό λοιπόν θα αρχίσω να μαζεύω αυτό το υλικό και μπορείτε να το επισκεφτείτε πολύ εύκολη η διεύθυνση. Τη γράφει από πίσω το προγραμματάκι αυτό το μικρούλι. Λοιπόν, και θα δείτε ότι πραγματικά τα τραγούδια αυτά είναι πιο παλιά από εμάς. Μετά, άλλο ένα εγγόνι ή παιδί του Χατζηδάκη είναι ο Νότσο Μαυρουδής. Εξαιρετική φυσιογνωμία. 1964, 50 χρόνια πριν, γράφει έναν επανάληπτο τραγούδι, το οποίο θα μας το πει μοναδικά η Αλίκη. Άκρη δεν έχει ο ουρανός, το οποίο τραγουδούσε ο πατέρας της. Αυτό είναι το φοβερό.
Το φοβερό από όλα είναι ότι σήμερα η Αλίκη θα μας τραγουδήσει κάτι που πριν από πάρα πολύ καιρό τραγουδούσε ο πατέρας της και ο Κώστας ο Παπαχρήστου έπαιζε μουσική, έπαιζε κιθάρα στις μπουάτ που τραγουδούσε ο πατέρας του. Εγώ θεωρώ ότι αυτή η συνάντηση είναι καταπληκτική. Δεν ξέρω για εσάς. Κώστας Παπακοστόπουλος λοιπόν έπαιζε κιθάρα με τον Γιώργο Ζωγράφο στην Απανεμιά το 1991, καλά τα λέω. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα τι μνήμες υπάρχουν μέσα στην ιστορία. Δεν θέλω άλλο να συνεχίσω, για αυτά μπορούμε να μιλάμε πολλές ώρες. Θα κάνω τις συστάσεις πριν. Συνήθως εσείς οι μουσικοί κάνετε τις συστάσεις στο τέλος. Αρχίστε και λέτε για τους μουσικούς και τα λοιπά στο τέλος. Εμείς θα πούμε στην αρχή. Αλλά πριν κάνω τις συστάσεις, θα παρακαλέσω 3 πράγματα. Επιτρέπονται τα flash, τα βίντεο, όλα αυτά τα σχετικά. Μπορείτε να μιλάτε χαμηλόφωνα, να τρώτε χαμηλόφωνα. Απλώς μας παρακάλεσαν οι μουσικοί και κυρίως οι 2 κοπέλες, επειδή με τα μικρόφωνα χαλάει, αλλοιώνεται αυτή η φωνή και στις μπουάτ νομίζω τραγουδούσαν χωρίς μικρόφωνα, σωστά, πολλές φορές. Λοιπόν, να είμαστε έτσι λίγο χαμηλόφωνοι για να ακούμε έτσι όλες τις νότες, όλη τη χρειά της φωνής, η οποία είναι καταπληκτική. Ήθελα να μιλήσω χωρίς επίθετα. Ξεκίνησα να σας πω ότι θα προσπαθήσω να μιλήσω χωρίς επίθετα. Μου ήταν εντελώς αδύνατο να το κάνω αυτό. Άρα υπάρχουν πολλά επίθετα σε αυτά που λέω και αυτή είναι μια ωραία άσκηση γλωσσική να προσπαθείς να πεις με θαυμασμό πράγματα χωρίς να χρησιμοποιείς επίθετα. Κλείνω την παρένθεση. Υπήρχε ένα κερασματάκι όταν ήρθατε. Αυτό είναι η ιδέα του Μανώλη από την Απείρανθο. Είναι τυρί απεραθήτικο και μάλιστα λέγεται αρσενικό. Βέβαια μου είπε ο Μανώλης ότι δεν είναι αρσενικό, είναι γραφιέρα αυτό που έφερε. Αλλά εμένα οι φίλοι του που πήγα στα Αγία Παρασκευή, ειδικά σήμερα με τη βροχή για να... μου είπε ότι είναι απεραθήτικο αρσενικό, έτσι μου είπε. Τώρα θα πάω να τις παραπονεθώ και να τις πω ότι ο Μανώλης μου είπε ότι δεν είναι αρσενικό. Να πούμε λοιπόν ότι ο Μανώλης είναι ο μαέστρος της απόψινης βραδιάς. Έχουν φτιάξει το πρόγραμμα σε 2 ενότητες. Η πρώτη ενότητα είναι σαν παραμύθια, είναι παραμύθια, τα οποία θα προσπαθήσουμε με κατάνοιξη όσο γίνεται να ακούσουμε την πρώτη ενότητα. Μετά δεν μας πειράζει, θα μπουν τα γκρουβάτα, έτσι, τα πιο γρήγορα, τα πιο κινητικά τραγούδια. Έχουμε σήμερα κάτι έτσι μοναδικό νομίζω. Δυστυχώς λείπει ο Κώστας ο Κωνσταντάτος, ο οποίος κάτι του έτυχε. Έχουμε μαζί 2 διαφορετικές μουσικές οικογένειες. Υπάρχει μία μουσική οικογένεια που έχετε καταλάβει ποια είναι η λυρική, η έντεχνη, η μελωδική, καθαρόαιμη ελληνική, με μνήμες από διάφορες άλλους πολιτισμούς ενδεχομένως. Λοιπόν, που εκφράζεται από τη μία ομάδα, όπου ο Λουδοβίκος των Ανογείων, με τον οποίο συνεργάζονται τα παιδιά, συνεχίζει αυτή την παράδοση, και από την άλλη μεριά έχουμε αυτή την διαφορετική παράδοση της Νότιος Ιταλίας, της Νότιου Ιταλίας, μεσογειακά, παραδοσιακά τραγούδια κτλ. Που εκφράζεται κυρίως με ψεκαρδία. Αυτό λοιπόν το πάντρεμα και το σμίξιμο είναι πολύ ενδιαφέρον. Το ζήσαμε για πάρα πολύ λίγο. 1η του Ιούλη στο Θέατρο της Ρεματιάς, όπου αυτά τα 2 συναντηθήκανε κάποια στιγμή με πρωτεργάτη τον Λουδοβίκο των Ανογείων. Εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία εκείνη τη βραδιά και εκείνη τη βραδιά γνώρισα ένα νέο φίλο. Γνώρισα τον Νίκο, εύχομαι να το πω σωστά, Ιορδανίδη. Κάθε φορά μπερδεύομαι. Τον Νίκο τον Ιορδανίδη, ο οποίος ήταν και ο πυροδότης αυτής της ιδέας, διότι είπε κάποια στιγμή ότι μαζευόμαστε σπίτι, τραγουδάμε κτλ. Σαν παρέα. Και λέω, γιατί να μαζευτούμε στο σπίτι σου και να μαζευτούμε κάπου αλλού. Σωστά. Πυροδότησε λοιπόν αυτήν την ιδέα. Ο υποκινητής βέβαια της ιδέας είναι η αφεντιά μου. Έτσι. Λοιπόν, λοιπόν, ο μαέστρος και ηθικός αυτούργος του Μανώλης, με τον Μανώλη τον είχα πρωτακούσει πριν 2 χρόνια. Είχα ακούσει τη φυσαρμόνικά του και είχα μείνει έτσι, έκθαμβος, είχα τυφλωθεί πραγματικά, μουσικά. Είναι καταπληκτική η φυσαρμόνικα και σκεφτόμουν πάντα ότι θα μπορούσε κάτι να γίνει. Και ευτυχώς
στη Ρεματιά αποφασίσαμε. Μιλάω πολύ ωραία, έπρεπε να σταματήσω. Γιάννη, πρέπει να παρακαλέσει το Μανώλη αφού να περασπίσει να μα πει και ένα κοτσάκι. Α, ένα κοτσάκι. Εδώ ζητάει ο κόσμος ένα κοτσάκι. Στο τέλος. Υπάρχουν και παραγγελίες. Μπορεί να μιλάς σήμερα και στην άλλη Παρασκευή να παίξω μουσική. Λοιπόν, τελειώνω. Λοιπόν, νομίζω ότι τα είπα όλα. Για τον Κώστα σας μίλησα. Μπήκε στο group πριν 6 μέρες και έδεσε πάρα πολύ και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Ήταν πραγματικά ο απομηχανής θεός, αλλά ταυτόχρονα μας έφερε και πάρα πολύ πίσω, διότι ξέρει πολλά από τα τραγούδια αυτά που θα πούμε σήμερα. Όλα. Να ευχαριστήσω θερμά τον Βαγγέλη που μας έδωσε χωρίς καν να σκεφτεί αυτό το χώρο, δηλαδή μας τον παραχώρησε για να κάνουμε αυτή τη βραδιά. Με τον Βαγγέλη έχω άλλη μια ιστορία. Με τον Βαγγέλη γνωρίσαμε τον Λάκη τον Παπά. Εδώ ο Λάκης ο Παπάς τραγουδούσε, δυστυχώς δεν είναι κοντά μας πια. Ευτυχώς όμως καταφέραμε μια φορά και ήρθαμε και τον είδαμε. Λοιπόν, άρα αυτός ο χώρος συνδέεται με πάρα πολλούς καλλιτέχνες και με τον Βασίλη τον Λέκα έχει συνδεθεί και με άλλους πολλούς. Και είναι ένα στέκι εδώ που έρχονται κατά καιρούς διάφοροι και τραγουδάνε. Και παίζουν και παρουσιάζουν και διάφορα θεατρικά ή οτιδήποτε, όχι θεατρικά, μάλλον βιβλία. Δεν ξέρω, νομίζω ότι τα είπα όλα έτσι. Μανώλη, δεν ξέχασα κάτι να πω, σωστά, τα είπα όλα, ωραία. Θα κλείσω με το εξής. Είναι πολυφορεμένο, αλλά λέγεται ότι οι παρέες γράφουν ιστορία. Εμείς σήμερα θα πούμε ότι είμαστε μια παρέα. Όλα τα άλλα θα τα δείξει ο χρόνος που θέλουμε να τον σταματήσουμε όσο γίνεται. Σήμερα δηλαδή είναι μια ευκαιρία να μείνουμε σε αυτό εδώ το πράγμα και να ζήσουμε μόνο το παρόν. Χωρίς μέλλον και θα έλεγα και χωρίς παρελθόν, αφού το παρόν κουβαλάει και τα δύο μέσα. Να είστε καλά, να περάσουμε ωραία. Thank you.